Σήμερα αλλάζουμε θεματολογία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τρίχες. Η γενιάδα έχει ιστορία όσο μακριά όσο και ο άνθρωπος. Όπως και η κόμωση ή η ενδυμασία, από εποχή σε εποχή η σημασία, η εμφάνιση και ο συμβολισμός της αλλάζει, ακολουθώντας τις αισθητικές και ηθικές επιταγές κάθε κοινωνίας. Σήμερα, για παράδειγμα, είναι φυσιολογικό οι άνδρες, ειδικά οι νέοι, να αφήνουν έστω και λίγο μούσι, ενώ πριν 20 με 30 χρόνια κάτι τέτοιο θα ήταν περίεργο ή συνδεδεμένο με συγκεκριμένες υποκουλτούρες. Κάποτε ήταν της μόδας το σκέτο μουστάκι. Σήμερα, όχι και τόσο. Στην αρχαία Ελλάδα, η γενιάδα ήταν σύμβολο ανδρικής δύναμης και αξιοπρέπειας. Όχι τυχαία, αφού αναπτύσσεται στην εφηβεία, την μετάβαση δηλαδή από την παιδικότητα προς την ενηλικίωση. Πάμπολες παραστάσεις σε αγκία και αγάλματα δείχνουν πως οι Έλληνες περιποιούνται τη γενιάδα τους, τη στόλιζαν και την καλόπιζαν. Στην Ιλιάδα, η μητέρα του Αχιλλέως Θέτης ζητά από τον Δία να ορκιστεί στα γένια του, κάτι που καθιστά την υπόσχεσή του απολύτως ιερή και απαραβίαστη. Το ξύρισμα της γενιάδας διαδόθηκε στον ελληνικό κόσμο από το Μέγα Αλέξανδρο και τους Μακεδόνες, καθώς θεωρήθηκε πως την ώρα της μάχης το μούσι λειτουργεί ως λαβή για να σε πιάσει ο αντίπαλος. Ως τότε, το ξύρισμα θεωρεί το ένδειξη πένθους. Την περίοδο εκείνη προκύπτει και η ταύση της γενιάδας, όπως είπαμε, σύμβολο ηλικίας και ωριμότητας, με τους διανοητές, αφού οι φιλόσοφοι της εποχής συνήθως αρνούνται να ξυριστούν. Το αντίθετο συνέβαινε με τους Ρωμαίους. Αν και εκείνοι αρχικά είχαν στάση όπως των Ελλήνων, από τον 3ο αιώνα το ξύρισμα άρχισε να διαδίδεται και να θεωρείται απολύτως απαραίτητο για μια αξιοπρεπή εμφάνιση. Λέγεται ότι ο πρώτος σημαίνων Ρωμαίος που ξυρίστηκε ήταν ο Σκυπίων ο Αφρικανός, ο στρατηγός που νίκησε τον Ανίβα στο Β' Καρχιδονιακό πόλεμο. Την εποχή εκείνη η διαφορά μεταξύ ξυρισμένου και αξύριστου μεταφράστηκε ως διακριτικό σημάδι ανάμεσα στους Ρωμαίους και τους Έλληνες. Πρώτος αυτοκράτορας που πάυσε γενιάδα ήταν ο Αδριανός, ίσως ως σημάδι του γνωστού φιλελληνισμού του. Έπειτα από εκείνον, η τάση αυτή θα διατηρηθεί από πολλούς διαδόχους, μέχρι ο Μέγας Κωνσταντίνος να επαναφέρει το ξυρισμένο look. Με εξαίρεση τον Ιουλιανό, η γενιοφόρος εμφάνιση θα εγκαταλειφθεί μέχρι τον 7ο αιώνα. Ο σφετεριστής του θρόνου Φωκάς άφησε μούσια θέλοντας να κρύψει μια ουλή στο πρόσωπό του. Από εκεί και ύστερα, όλοι οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες ανεξαιρέτως ήταν γενιοφόροι, μέχρι τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο 9 αιώνες μετά. Μάλιστα, ο Κόνστας ο Δεύτερος απέκτησε το προσωνύμιο Πογονάτος, δηλαδή Μουσάτος. Την Βυζαντινή εποχή, η γενιάδα τονίστηκε ακόμη περισσότερο ως σημάδι ανδροπρέπειας. Εκείνη την περίοδο, σημαντικό ρόλο στην αυλική διακυβέρνηση έπαιζαν οι ευνούχοι, οι οποίοι λόγω της αναπηρίας τους δεν παρήγαγαν τεστοστερόνη και άρα δεν έβγαζαν γένια. Η ύπαρξη γενιάδας λοιπόν αποδείκνυε πως ο εν λόγω άνδρας ήταν ανατομικά πλήρης. Γι' αυτό μέχρι σήμερα ο αρενοπός λέγεται και Βαρβάτος, Μπαρμπάτους, λατινικά ο γενιοφόρος. Ακόμη και ορισμένοι πατέρες εκκλησίας αφιέρωσαν χωρία των γραπτών τους για να εξυμνήσουν την ευπρέπεια και το συμβολισμό της γενιάδας στον άνδρα, λέει ο Ιερός Αυγουστίνος σχολιάζοντας τον 133ο ψαλμό. Το μούσι υποδεικνύει τον θαραλέο. Το μούσι διακρίνει τους ώριμους άνδρες, τους ένθερμους, τους ενεργητικούς, τους στεναρούς. Στο βαθμό που όσα περιγράφουμε έναν τέτοιον άνδρα υπάρχουν, λέμε αυτός είναι Βαρβάτος. Κατά τον ύστερο Μεσαίωνα, στη Δύση άρχισε να επανέρχεται η ξυρισμένη εμφάνιση, πρώτα από τον κλήρο και ύστερα από τους λαϊκούς. Η τάση αυτή συνδέθηκε με την επιβολή της αγαμίας των ιερέων, δήλωνε έτσι την θυσία της ανδρικής τους αναπαραγωγικής δύναμης. Και πάλι η παρουσία ή όχι γενιάδας χώριζε τον Έλληνα από το Λατίνο. Για τη διάκριση αυτή μας έχουν σωθεί μερικές αστείες ιστορίες. Τον 15ο αιώνα, ο ενωτικός Μητροπολίτης της Τραπεζούντας, ο Βυσαρίων, βρήκε καταφύγιο στην Παπική Αυλή, όπου έφτασε στο βαθμό του καρδιναλίου. Ο Βυσαρίων έμεινε στην ιστορία για το έργο του ως λογίου και προστάτη των γραμμάτων, αλλά και για τα μούσια του. Προερχόμενος από την Ανατολή, αρνείτο να ξηρίσει τη γενιάδα του όπως οι υπόλοιποι καθολικοί ιεράρχες. Το 1455 λοιπόν συνεκλήθη κονκλάβιο για την εκλογή νέου Πάπα, με το Βυσαρίωνα να είναι από τους πιο ισχυρούς υποψηφίους. Σε ένα κρίσιμο σημείο της διαβουλεύσεως, ένας καρδινάλιος, αντίπαλος του Βυσαρίωνος, σηκώθηκε και αγόρευσε εναντίον του. Θα διαλέξουμε για Πάπα την κεφαλή της Λατινικής Εκκλησίας έναν Έλληνα, ένα παρήσακτο. Ο Βυσαρίων έχει ακόμα γένια.
και όντως θα γίνει ο αρχηγός μας. Πόσο κακόμοιρη είναι σε αυτή την περίπτωση η λατινική μας εκκλησία, αν δεν μπορούμε να βρούμε άξιο άντρα για εκείνη, αλλά πρέπει να καταφύγουμε σε έναν Έλληνα, που μάλιστα μέχρι χθες επιτίθετο στη ρωμαϊκή μας πίστη. Ο Βυσαρίων έχασε για μικρή διαφορά. Αλλά αυτή δεν ήταν η τελευταία φορά που τα μουσια του δημιούργησαν προβλήματα. Το 1470 εστάλει ως απεσταλμένος του Πάπα στη Γαλλία, σε μια περίοδο τεταμένων σχέσεων ανάμεσα στις δύο δυνάμεις. Ο Γάλλος βασιλιάς τον υποδέχθηκε με πολύ ψυχρό και δυσμενή τρόπο, χωρίς να χάσει την ευκαιρία να τον προσβάλει, φυσικά για τα γένια του. «Οι Έλληνες ανέκαθεν ήταν βάρβαροι», είπε μπροστά στους αυλικούς του, κάνοντας ένα λογοπαίγνιο με το Βαρβάτος. Ο Βυσαρίων έφυγε ταπεινωμένος, πέθανε δε λίγο αργότερα.